Τι έγινε, φεύγεις? Πάω για ψώνια. Εσύ τι θα κάνεις? Τώρα βρε ταινιούλα να δω, θα χαλαρώσω έτσι. Κακογιάννης βλέπεις. Έγινε. Τα λέμε μετά. Άντε, φίλε, Γεια σου Νίκο. Καλά είμαστε. Καλά. Ο Μίλτος του Ολυμπιακού, ο καλύτερος μας κυνηγός. Λεβέντια. Λοιπόν, πείτε όπως είπαμε. Καλά μαλλιά. Πώς σε λένε? Το χέρι σου. Εμένα Μίλτο. Σκοτίστηκα. Πού πας? Όπου θέλω. Όπου μου κάνει κέφι. Εμένα δεν μου κάνει κέφι να μείνεις. Κάτι μου λέει πως τα κέφια μας δεν ταιριάζουν. Γιαούρτι. Ναι. Έλα μου. Τι κάνεις? Έλα, ναι μωρέ, εντάξει. Έλα τώρα, σου πω. Εντάξει και τι, δεν είναι θέμα. Ναι, θα κοιτάξω να τα πούμε. Και εγώ έχω το λέω και έχω παρέα. Τι να σου πω τώρα, πώς το καταφέραμε, τέλος πάντων. Θα βρεθούμε, ναι. Έλα. Μιλάμε. Του πήγες τώρα. Είσαι φίλος. Θα το κάψουμε απόψε. Μίτσο, Αγί, έλα κοντά. Ό,τι θες, Μίλτο. Ό,τι θες, Πατιό. Θέλω να γίνει κλαιτιάκι. Κάτι, δεν κάτι. Δεν είναι τίποτε να είναι φάει. Γεια σου, Μίλτο. Δεν μ' αρέσει καθόλου ο τρόπος του. Τουλάχιστον να φύγει νωρίς. Μήπως φύγει η Στέλλα. Γεια σου, Μίτσο. Γεια σου, Μίλτο. Μίλτο, κορίτσια σαν τα κρύα νερά κάνουν αμάν για σένα. Σκέψου πόσος κόσμος γελάει απόψε. Λένε πως ο Μίλτος έγινε ρεζί. Του την έσκασε και γελάνε. Μίλτο. Ας τους να γελάνε. Άρα λένε τι πούσου να γίνει απόψε. Στέλλα, φύγε. Φύγε, Στέλλα, θα σε σκοτώσω. Φύγε Στέλλα. Κρατάω μαχαίρι. Δεν υπάρχει μαχαίρι. Μόνο πυρούνι και κουτάλι. Και εκεί έτσι μου μιλάει τελευταία περίεργα. Τι λες να θέλει? Στέλλα, δεν άκουσες.
Κρατάω μαχαίρι. Πες μου πώς μετάνιωσες. Πως θα με παντρευτείς και το πετάω. Στέλλα, φύγε. Γιατί δεν φεύγεις? Γιατί?